Αγαπητοί και αγαπητές, η ταινία που έκανα με τα παιδιά με τίτλο Watch Dogs τελείωσε. Είναι πλέον online, μπορεί να τη δει όλος ο κόσμος. Και σε αυτό το σημείο εμένα ένα πράγμα μου έμεινε να κάνω. Φεβρουάριο 2015. Klein Mine. Γιούρια! Ξεκίνησα το καλοκαίρι του 2014 που αγόρασα το Watch Dogs και μ' άρεσε πολύ, γιατί ήταν ένα παιχνίδι, ρε παιδί μου, ήταν κάτι το διαφορετικό. Είχε καινούργια πράγματα μέσα, μπορούσε να χακάρεις διάφορα και έτσι. Και μ' άρεσε και επειδή κάνω βίντεο και τέτοια και έχω και ιδέες, ας πούμε, μου έρχονται που και που κάτι τρελά, λέω, μήπως μπορώ να το κάνω αυτό βίντεο στην πραγματική ζωή. Και ήταν και καλοκαίρι και έχουμε και χρόνο τότε, έτσι. Και ήταν και μερικοί φίλοι μου στην Ίσυρο, οπότε σκέφτηκα είναι καλή ευκαιρία. Αν και ήταν δύσκολο και ήταν σαν πρόκληση να το κάνεις βίντεο αυτό το πράγμα. Αλλά τώρα το Watch Dogs, για όσους το έχουν δει, είναι σαν ιστορία πάει κάπως. Δηλαδή έχει μια σειρά, μια συνέχεια, ας το πούμε. Αλλά στην αρχή δεν το σκέφτηκα εγώ έτσι. Στην αρχή σκέφτηκα απλά να κάνω διάφορα hacks, ας πούμε. Δηλαδή, ό,τι γίνεται μέσα στο παιχνίδι να το κάνουμε κι εμείς. Δηλαδή, να χακάρουμε μια κάμερα, ας πούμε, και να δούμε τι γίνεται μέσα σε ένα μαγαζί. Ή να κλέβει κάποιος κάτι παπούτσια από ένα μαγαζί και να είναι σαν criminal και να πρέπει εγώ να τρέξω να τον πιάσω. Δηλαδή, τυχαία γεγονότα που συμβαίνουν στο παιχνίδι να το κάνω, ας πούμε, real life και στην πραγματικότητα. Και γυρίσαμε μια σκηνή στην αρχή, αλλά η σκηνή στην αρχή ήταν αυτή με τον Αλέξη που τον κυνηγάω, που δουλεύει με την Bloom την εταιρεία στο παιχνίδι, που είναι και καλά ή κακή, ξέρω εγώ. Και ήταν μια ωραία σκηνή, δηλαδή μας πήρε 2-3 μέρες έτσι να το κάνουμε. Αλλά μετά σκέφτηκα και είπα, μπορώ να το κάνω και σαν ιστορία. Έβαλα μέσα στο παιχνίδι τον Σπύρο. Γεια Σπύρο. Όχι και εσύ εδώ, φίλε. Είδες, και εγώ εδώ είμαι τελικά. Έβαλα μέσα στο παιχνίδι τον Σπύρο γιατί ας πούμε μου είπε, του είχα πει ότι έκανα βίντεο και λέει, ξέρω εγώ, βάλε με και εμένα κάπως. Και είπε, βάλε με και εμένα κάπως μέσα. Και σκέφτηκα και είπα, πώς θα το κάνω. Θα είναι ο συνεργός μου. Γιατί και δύο μυαλά είναι καλύτερα από ένα. Βεβαίως. Είναι ο τύπος που μου δίνει τις δουλειές και καλά, ξέρω εγώ. Και λέω, εντάξει, ας μπει και ο Σπύρος μέσα. Κάπου θα φανεί χρήσιμος, δεν είναι. Οπότε στην αρχή πηγαίνω στο σπίτι του, έτσι όπως ξεκινάει, και μου δίνει, ας πούμε, το κινητό με το firmware το αναβαθμισμένο. Και πάω να το δοκιμάσω στην άλλη σκηνή που κάναμε με το φίλο μου τον Μανώλη, που χακάρω, ας πούμε, το ATM και παίρνω χρήματα, όπως γίνεται και στο παιχνίδι, έτσι. Οπότε παίρνω εγώ τα χρήματα και φεύγω εκεί με τη σκηνή με τον Μανώλη και τελειώνει. Και καλά μετά τα έφτιαξα σαν ιστορία. Chapter 1, ας πούμε, 2 και 3. Το δεύτερο το chapter είναι που ήθελα να κάνω αυτό με τα παιδιά που είναι στο δημοτικό και παίζουν μπάλα. Συνήθως παίζουν μπάλα. Αυτή τη φορά δεν παίζαν μπάλα, ήταν εκεί και ήταν κολλημένοι στο κινητό. Δηλαδή. Εκεί θέλαμε να κάνουμε και ένα ηθικό δίδαγμα για το βίντεο. Ναι. Με αυτό το πράγμα που κάναμε δηλαδή, για να δείξουμε πόσο έχει αλλάξει η τεχνολογία τον άνθρωπο και γενικά και τα παιδιά, ειδικά τα μικρά. Και γι' αυτό λόγο κάναμε αυτό το βίντεο. Το είχαμε σκεφτεί έτσι κιόλας. Ναι, αυτό. Στην συνέχεια, ας πούμε, γίνεται αυτό το πράγμα. Θέλω να βγάλω αυτή την αλλαγή που έχει γίνει, ας πούμε, στην καθημερινότητα με την εξέλιξη της τεχνολογίας. Γιατί, ας πούμε, όλοι τους βλέπεις να είναι πάνω από ένα τάμπλετ ή από ένα κινητό και δεν μιλάνε μεταξύ τους πλέον, ας πούμε, να συζητήσουν τα προβλήματά τους, ξέρω εγώ. Έτσι. Ναι, έτσι χάθηκε η επικοινωνία έτσι. Ναι, κάπως έτσι, σαν να ψιλοχάθηκε λίγο αυτό το πράγμα. Ή παλιά που βγαίναμε έξω, ας πούμε, και παίζαμε μέχρι το βράδυ, ας πούμε, μπάλα και έτσι. Τώρα, ξέρεις, με το κινητό όλη την ώρα ή να μπω Facebook λίγο να κάτσω, δηλαδή χάνεται η επαφή, ας πούμε, κανονίζουμε να πάμε κάπου και δεν πάμε. Δηλαδή, τέλος πάντων. Γενικά τα social media μας έχουν επηρεάσει πάρα πολύ. Ναι. Και αυτό είναι το κακό που θέλουμε να δείξουμε σε αυτό το βίντεο που έχουμε οργανώσει. Επίσης, εκεί τα λόγια με το Σπύρο, με το κινητό και όλα αυτά που λέγαμε, πάνω κάτω μαζί τα βγάλαμε. Ναι, στο περίπου. Ναι, τα ψιλοσκεφτήκαμε έτσι να μην βγει πολύ βαρετό και να είναι και σύντομο, έτσι να μην κουραστείτε.
Κάτι άλλο που ήθελα να πω και είναι σημαντικό. Δεν είμαι εχθρός της τεχνολογίας. Μ' αρέσει πάρα πολύ η τεχνολογία. Πάρα πολύ. Δεν δίνω βάση, ας πούμε, ότι η τεχνολογία μας έχει χαλάσει αυτή καθ' αυτή. Αλλά το πάω, ρε παιδί μου, πολύ πιο διαφορετικό. Δηλαδή, θέλω να δείξω ότι ο καθένας από εμάς, σε ό,τι και να κάνει, ας πούμε, παράδειγμα, κάθομαι στον υπολογιστή και παίζω ένα παιχνίδι και μου λέει, ξέρω εγώ, η μάνα μου, Νίκο, βγάλε έξω τα σκουπίδια, και λέω, δεν θέλω να πάω τώρα, βαριέμαι, πάω μετά. Ή ξέρω εγώ, την βρίζω που με απασχολεί. Εκείνη την ώρα, εντάξει, είμαι εγώ απασχολημένος και κάνω κάτι. Αλλά θέλω να πω, να δείξω ότι δεν μ' αρέσει καθόλου, και εγώ το κάνω αυτό πολλές φορές, δεν μ' αρέσει καθόλου, όχι που παίζει ο άλλος παιχνίδια, και παιχνίδια να μην παίζει, θα κάνει κάτι άλλο και θα ψυχαγωγείται. Αλλά δεν μ' αρέσει αυτό το εγωιστικό που έχουμε του χαρακτήρα μας, ότι ξέρω εγώ, σε γράφω και κάνω εγώ αυτό το πράγμα. Και Που κάτω δεν είναι και τόσο χρήσιμο εδώ που τα λέμε. εντάξει, ξεστάτε. Καλά, όλος μπορεί και να διαβάζει, ας πούμε, με τον υπολογιστή. Ναι, αλλά οι περισσότεροι, ειδικά για την τεχνολογία, χρησιμοποιούν τα game. Ναι, οπότε εντάξει. έτσι δεν είναι το λόγος αυτός. Να δω ταινία, ας πούμε, και τέτοια. Οκ, ναι. Και για αυτόν τον λόγο. Εντάξει, εκεί είναι και ένα point καλό. Αλλά γενικά, πολύ πιο γενικά, ας πούμε, όταν ο άλλος αφοσιώνεται σε κάτι, αλλά το κάνει και λίγο. Δεν ξέρω, εμένα προσωπική ανησυχία είναι αυτό και με τρώει και το φοβάμαι. Δική μου φοβία, γιατί το κάνω εγώ, έτσι, γι' αυτό το λέω. Μπορεί να το κάνετε κι εσείς. Αυτό το πράγμα, ότι όταν σου λέει η μάνα σου κάτι, ας πούμε, και την βρίζεις, ή η κοπέλα σου, ξέρω εγώ, ή το οτιδήποτε, εκεί πέρα νομίζω υπάρχει ένα λάθος. Κάτι γίνεται εκεί πέρα. Αυτό. Γι' αυτό δεν είμαι εχθρός της τεχνολογίας. Απλά αυτό ήθελα να βγάλω. Και τα παιδιά ότι είναι κολλημένα, δεν το λέω ότι είναι κακό να έχει κινητό, ας πούμε. Ίσα-ίσα που είναι ένα μέσο επικοινωνίας και σε βοηθάει να ξέρουν οι δικοί σου, ας πούμε, τι είσαι ασφαλής. Ναι, απλά το θέμα είναι να το χρησιμοποιήσει εκεί που χρειάζεται. Και χωρίς περιττά πράγματα που δεν χρειάζονται. Ο τρόπος που το μεταχειριζόμαστε είναι λάθος. Σαν άνθρωποι, οι ίδιοι εμείς. Ναι, μπράβο. Ναι, ο τρόπος Αυτό ακριβώς, ο τρόπος που το μεταχειριζόμαστε. Ο τρόπος, ναι, η χρήση. Κάνουμε κακή χρήση. Ίσως μας τα δώσαν λίγο γρήγορα, δεν είμαστε έτοιμοι. Μπορεί. Ναι, παίζει να μην είχαμε προετοιμαστεί και για αυτό το πράγμα. Ναι, κάνουμε κακή χρήση. Εγώ πιστεύω ότι αυτός είναι ο μεγαλύτερος παράγοντας. Πέρα από το ότι δεν μας έδειξε κανείς να τα χρησιμοποιούμε όπως πρέπει. Μας δείξανε. Κατέβασε το Flappy Bird να παίξεις. Ναι, δεν εννοώ αυτό. Με τον σωστό τρόπο. Πού πραγματικά είναι χρήσιμα αυτά τα πράγματα. Ναι, η ουσία. Ναι, ακριβώς. Ναι, πού πραγματικά είναι χρήσιμα, ας πούμε. Ναι. Στην ουσία, να μην πάρεις GTX 980 επειδή έχει και ο γείτονας και επειδή θες να παίξεις τα Και επειδή θες να το παιχνίδια. κοντράρεις και επειδή θες να δείξεις ότι έχεις πολύ καλό κινητό. Ναι, ή να μην πάρεις iPhone 6 και να μην ξέρεις τι κάνει το iPhone 6 και τι hardware έχει μέσα. Τα λογισμικό, τα πάντα δηλαδή. Μόνο και μόνο επειδή και να παίρνεις τηλέφωνο, ας πούμε. Άμα είναι να παίρνεις μόνο τηλέφωνο, μην ξοδέψεις τα λεφτά σου στο iPhone 6. Πάρε, ρε παιδί μου, ένα οποιοδήποτε κινητό. Δηλαδή, αυτό. Έχουμε χάσει λίγο την ουσία των πραγμάτων. Γι' αυτό έκανα πιο πολύ το βίντεο. Και αυτό έτσι το σκεφτήκαμε κιόλας. Εδώ ο φίλος μου ο Γιάννης. Τι λέγαμε. Είχα πει για το δεύτερο. Για το δεύτερο, ήσουν στο δεύτερο. Κάτσε να σκεφτώ περίμενε. Στην πλατεία. Στην πλατεία, ναι. Γιατί σε βάλαμε μέσα. Το βίντεο μια χαρά πήγε να πω μόνο. Εντάξει, απλά ευτυχώς που καθυστέρησε να το ολοκληρώσω έτσι, γιατί είχε και πολλή δουλειά και εφέ και τέτοια. Έβαλα και τον Γιάννη μέσα, μπήκε ο Γιάννης μέσα. Είναι ωραίος τυπάς, έτσι βγάζει το προφίλ έτσι του, ξέρεις, του hacker, ας πούμε, που με κοντράρει. Ναι. Ο Γιάννης, τι έκανε ο Γιάννης, έκανε δύο πράγματα και μπράβο σε αυτούς που τα καταλάβανε. Αν και εντάξει, δεν είστε μες στο κεφάλι μου, αλλά δεν ξέρω, ίσως από το βίντεο μπορεί να τα καταλάβεις. Έκανε δύο πράγματα ο Γιάννης. Το πρώτο πράγμα είναι ότι την ώρα που, δεν ξέρω αν το παρατηρήσετε, αλλά την ώρα που λέω στο Σπύρο ότι οι άνθρωποι είναι κολλημένοι στο κινητό, ή ο Σπύρος μου το λέει, δεν θυμάμαι τώρα. Όταν ακούσω ότι οι άνθρωποι είναι κολλημένοι στο κινητό, εκείνη την ώρα ο Γιάννης είναι στο κινητό του και με κουτουλάει. Ναι, Οπότε, πέφτει πάνω. ναι, πέφτει πάνω. Οπότε μπορείς να συμπεράνεις ότι, κοίταξε να δεις, έχει ένα δίκιο και μας το δείχνει αυτή τη στιγμή σε live, δεν είναι αμπελοφιλοσοφίες, ξέρω εγώ. Πράγματι, ένας τύπος που είναι κολλημένος στο κινητό και πέφτει πάνω σου κατά λάθος. Μπορείς να πεις ένα αυτό. Βασικά, και το δεύτερο που βλέπεις είναι ότι απλά κάνω introduce τον Γιάννη μέσα στο βίντεο, δηλαδή δεν με κουτουλάει τυχαία και μετά κάνω και λίγο zoom και τον δείχνω. Τι γίνεται, ότι ο Γιάννης με κουτουλάει εκείνη τη στιγμή και μπαίνει μέσα στο πλάνο έτσι δυναμικά. Εγώ βέβαια μιλάω με τον Σπύρο και είμαστε αφοσιωμένοι στο θέμα μας και δεν καταλαβαίνουμε τι γίνεται. Αλλά τι κάνει, καθώς με κουτουλάει, ας πούμε, κάνει επαφή μαζί μου και έχει αυτό το λογισμικό στο δικό του κινητό, γιατί είναι και αυτός hacker. Ναι, και μου κάνει hack. Με χακάρει, ας πούμε.
Και όπως γίνεται και στο παιχνίδι, γιατί πολλοί δεν το ξέρετε, έτσι γίνεται και στο παιχνίδι. Όταν μπαίνεις μέσα, όταν παίζεις multiplayer, μπορείς να μπεις κανονικά. Πώς παίζεις μέσα στον κόσμο και κάνεις ό,τι θες. Μπορεί κάποιος άλλος να μπει μέσα στον κόσμο σου εκείνη τη στιγμή. Αυτό έχει κάνει η Ubisoft τώρα. Μπαίνει μέσα στον κόσμο σου και αν είναι κοντά σου, ας πούμε, στα 20 μέτρα, έτσι πρέπει να είναι, σε χακάρει και μετά ξεκινάει το hack, ας πούμε, και πρέπει να βρίσκεται μέσα σε μια συγκεκριμένη περιοχή εκεί τριγύρω σου και να περάσει κάποιος χρόνος ώστε να σου κλέψει τα δεδομένα. Αυτό έγινε και με τον Γιάννη. Ήρθε κοντά μου, εγώ δεν το κατάλαβα, εντάξει. Και μου έβγαλε μετά μήνυμα ότι με χακάρει, βέβαια, και άρχισα να τον ψάχνω. Αλλά την ώρα που τον έψαχνα, δεν τον βρήκα. Και αυτός θα μου πείτε γιατί δεν έφυγε. Γιατί δεν μπορεί να φύγει να πάει μακριά. Πρέπει να τελειώσει το hack. Ναι, πρέπει να περιμένει να τελειώσει, ας πούμε, να μου κλέψει όλα τα δεδομένα. Και έτσι και έγινε και δεν τον βρήκα και μου έκλεψε τα δεδομένα. Οκ. Τι να κάνουμε, δεν μπορείς να νικάς πάντα. Και έφυγε, ναι, δεν μπορείς να νικάς πάντα. Αυτό. Και εν συνέχεια βρίσκω τον αρχηγό της οργάνωσης, ας πούμε, τον Αλέξη, που έπαιξε το ρόλο του πολύ καλά, μπορώ να πω και εκείνος, και τον ευχαριστώ γι' αυτό. Και τον κυνηγάω, ας πούμε, εκεί στην Ίσρο βρισκόμαστε πια. Τον κυνηγάω, παίρνω και τα δεδομένα τα κλεμμένα πίσω και, ας πούμε, είχαν μια αλφα συνεργασία ο Αλέξης με τον φίλο μου τον Γιάννη εδώ. Αυτό, και τον κυνηγάω και τον πιάνω. Και εκεί τελειώνει η ιστορία όλη. Οπότε μπορώ να πω ότι είχε και λίγο δράση μέσα, ας πούμε, και είχε και ένα νόημα όλο αυτό. Ένα μήνυμα, ας πούμε, περάσαμε. Ενώ αρχικά ξεκίνησε αρχικά να είναι μεμονωμένα περιστατικά, βγήκε ένα ενωμένο, σαν είχε storyline και ήταν έτσι... ναι. Αυτό. Ναι. Βγάζει τα πλάνα ο κάμεραμαν. Where the sun's shining down on my face, I'm running away. You're in a toxic relationship. Time to be free. Trying to find a new way where the sun's shining down on my face. I'm running away. You're